Καλημέρα σας. Σήμερα είμαστε σε έναν άλλο podcast ιδιαίτερο. Ακόμα πιο μεγάλη χαρά μου σήμερα. Είμαι στο Πελέντρι, στην εκκλησία του Αγίου Ιωάννη του Λαμπαδιστή, με έναν αγαπημένο παλιό μαθητή μου, τον Πάτερ Ανδρέα Νεοκλέους. Καλημέρα, Πάτερ. Καλημέρα, κύριε Γιάννου. Ευχαριστώ για φιλοξενία. Καλώς ορίσατε στο χωριό μας, στο ναό μας. Μετά από αρκετά χρόνια ξαναβρεθούμαστε. Χαρά μου πάντως και εμένα, γιατί ξέρω ότι μπορεί να σε έφερα σε λίγο δύσκολη θέση που σου είπα να έρθω για podcast, αλλά δεν μου αρνηθήκες. Να σας πω, είναι η πρώτη μου φορά. Ναι. Μου ξανατυχέ, έτσι, θα είμαι τις κάμερες, αλλά εντάξει, να περάσουμε καλά, πιστεύω. Δουλειά τους κάμερες, δουλειά μας εμείς. Πάτερ μου, καταρχάς να θυμηθούμε λίγο πόσα χρόνια έχει να βρεθούμε ως μαθητής και δάσκαλος. Πότε ήσουν στον πυρήνα? Κάτσαμε χτες με την πρεσβυτέρα, αν μ' ειδοποίησες με ότι να κάνουμε το podcast. Δηλαδή, έστειλε μου κάτι σημεία ο κύριος Γιάννος, να βρούμε πότε ήμουν μαθητής και το 10 πήγα στρατό. Εντάξει, στον πυρήνα πήγαινα και μαθηματικά. Πάνα στον κύριο Νίκο μαθηματικά από την προηγούμενη χρονιά. Έκανα 2 χρόνιες μαθηματικά. Αλλά μαζί σας πρέπει να ήμουν το 9-10. Τελευταία χρονιά, τρίτη ηλικίου. 9-10, ναι. Πήγες 10 στρατό. 10-12 ήμουν στρατό, ναι. Άρα 9-10 στα Θρανία. Στα Θρανία. Παγκύπριες. Ήσουν, Πάτερ μου, έντας σχολείων ήσουν? Ξεκίνησα από ήμουν δημοτικός στο ΙΖ, στο 17ο, δίπλα από το 7ο των Πολεμιδιών. Αλλά στη συνέχεια οι γονείς μας στείλαν μας στις Καλοκριές, στο Σεντ Μέρι School, κάτω από τα δικαστήρια. Το σχολείο είναι 7τάξιο. Όμως, όσον πλησιάζαν τα χρόνια ως το τέλος που πήγαμε και Λύκειον και έτσι ξεκαθαρίσαμε τι ήθελαμε να ακολουθήσουμε, έπρεπε να δω Παγκύπριες για να περάσω στα δημόσια πανεπιστήμια, είτε στην Ελλάδα είτε στην Κύπρο. Όμως στις Καλοκριές τα μαθήματα ήταν στα αγγλικά, ήταν τα A-level, τα O-level, δούσαν παραπάνω βάση για ξένα πανεπιστήμια. Για ξένα πανεπιστήμια. Έτσι για μένα ήταν δύσκολο να παρακολουθώ και τα δυο. Έτσι λέω να κάνω το βήμα να φύγω από το... Ήδη έκανα 6 χρόνια και κάτω, ήμουν τρίτη ηλικίου. Ήσουν τρίτη ηλικίου. Και έκανα 7η και ξανά έκανα τρίτη ηλικίου στα Πολεμίδια. Ήρθες λίγο Πολεμιδιών. Ναι. Ωραία, ωραία. Εδώ κάποιες εξετάσεις που θέλα έτσι να Ήταν ενιαίον, Πάτερ μου, τότε? Ενιαίον ή σε κλάδους? Στα δημόσιο σχολείο. Στο δημόσιο, όχι, ήταν ενιαίο. Ενιαίο. Τώρα έκαμε το κλάδους πάλι. Ήταν ενιαίο. Άρα ήσουν Λύκειον Πολεμιδιών. Λύκειον Πολεμιδιών. Και πια στο πολιτήριο σου Λύκειον Πολεμιδιών. Ναι, και το πολιτήριο μου Λύκειον Πολεμιδιών. Πού σπούδασες? Εντάξει, εδώ έκαμε εξετάσεις Παγκύπριες μαζί, κύριε Γιάννο, μαζί με μαθηματικά, φυσική και τεχνολογία. Και περάσαμε στο ΤΕΠΑΚ. Τι πράγμα? Στο ΤΕΠΑΚ, ηλεκτρολόγος μηχανικός. Okay. Ήταν και κάτι που ήθελα βασικά. Ήταν η πρώτη μου επιλογή που ήθελα να περάσω. Πόσα χρόνια? 4 χρόνια. Μάλιστα. Μετά? Μετά συνεχίσαμε μετά. Εμένα είπα στα Θρανία. Δεν είπαμε να σηκώσω στο Θρανείο. Στη συνέχεια, άμα και πια το πτυχίο με τη βοήθεια του Θεού, είδαμε έτσι έναν κλάδο ο οποίος άρχισε να αναπτύσσεται στην Κύπρο, να υπάρχει παραπάνω ανάγκη η επαγγελματική ασφάλεια και υγεία. Ψάξαμε να δούμε, είχε το European, το Ευρωπαϊκό Πανεπιστήμιο, είχε ένα μάστερ στην επαγγελματική ασφάλεια και υγεία στα εργοτάξια. Όχι στα νοσοκομεία, αφορούσε πόσο ο εργαζόμενος
θα μπορεί να εργάζεται ασφαλές σε έναν εργασιακό περιβάλλον χωρίς να κινδυνεύει από την εργασία του, ειδικά οι οικοδομικές εργασίες. Επενδύουν και πολλά οι εταιρείες πάνω στο κομμάτι τούτου. Έχουν αρκετά έξοδα για να διασφαλίσουν ότι οι εργαζόμενοι να πρέπει να τελειώσουν τη δουλειά τους ασφαλείς. Εντάξει, άρχισε, πήγαμε στο μεταπτυχιακό, έκαμε έναν εξάμηνο, μαζί με άλλους δυο συμφοιτητές μου, μας τον τρεις, αλλά για μένα μπήκε ο Χριστός μες στη μέση. Είπε μου, σταμάτα, δεν θα προχωρήσεις. Τι είναι το πράγμα, δεν βρεθήκαμε να τα πούμε. Εν τέλος η προέκυψη. Κύριε Γιάννο, ο Θεός τα προνομίζει τα πάντα. Και για το παρόν και για το μέλλον. Θεός. Είναι ο τέλειος Θεός. Εγώ αν το ξέρω, αλλά ο Θεός ήξερε το. Όταν, καθώς έκανα το μεταπτυχιακό, τη ίδια στιγμή εργαζόμουν. Και έτσι μια καλή ημέρα, όπως δούλευκα, ειλικρινά που θα μιλώ, έτσι μια καλή ημέρα, ήμουν έτσι γονατιστός που έσαζε ένα μηχάνημα και ήμουν γονατιστός. Θα θυμώ και έτσι τη φάση γιατί δεν μπορώ να τη δεξιάσω. Ήταν για μένα μοναδική στιγμή. Έπιαμε έτσι ένα ποτόν και λέω, πώς να το πω έτσι, σαν μια όχι νευρικότητα, έτσι. Τώρα τι κάνω τώρα, δαμείο. Τι κάνω. Είπα τον το πράγμα, τι κάνω. Και που την ώρα, δίκαιος, ένα ερωθόλαρο, δίκαιος. Έτσι την ώρα, έγινε τώρα. Να σας πω, λαλώσαν μου και, εντάξει, οι γονείς μας, δόξα τω Θεώ, είχαν μας πάντα μες στην εκκλησία, και στις ομιλίες και στα μυστήρια, ό,τι μπορούσαν να κάνουν να μας παιδαγωγήσουν πνευματικά. Αλλά εντάξει, ποτέ δεν είχα στο μυαλό μου την ιεροσύνη. Γιατί η ιεροσύνη, εντάξει, είναι ένας δρόμος μονόδρομος, δεν έχει επιστροφή. Ξέρεις, τώρα εσείς, κύριε Γιάννο, ανοίξετε τον πυρήνα σας, με το φροντιστήριο, δηλαδή να δοκιμάσουμε, να πάμε καλά, να προχωρήσουμε, αν δεν πάμε καλά, να κάνουμε κάτι άλλο, να δούμε. Όμως ο ιερέας δεν έχει την επιλογή. Είναι μια αποστολή, αναλαμβάνει μια αποστολή με συγκεκριμένα χαρακτηριστικά και πρέπει να πεις ότι πρέπει να προχωρήσουμε. Με τη βοήθεια του Θεού, με την αποστολή που μας δόθηκε από τον Θεό, και να δοκιμάσουμε και να θεωρούμε και κάνουμε. Εννοείται, εντάξει, μέσα στην αποστολή είναι να τραυματιστείς, να υπάρξουν πάρα πολλά, αλλά λαλείς, τούτον έχω, πρέπει να προχωρήσω ως έχω, με την ιεροσύνη, γιατί που στιγμή που εκαλέστηκες πρέπει να ανταποκριθείς, όχι με τις δυνάμεις σου, αλλά τουλάχιστον με το θέλημα σου, με τη θέληση σου να ανταποκριθείς και στις απαιτήσεις που έχει ο κόσμος. Πάει σπίτι, δούλευκες και λέει του παπά και μάμα σου, να πάω να ερωθώ. Πρώτα είπα ότι μέλος σας συζύγου. Ήσουν σε σχέση, αραγωνιασμένος ή ξέρεις μαντρεμένος? Ήμουν αραγωνιασμένος. Τι λέω έτσι και έτσι. Δεν ξέρω, αισθάνομαι ότι τώρα νιώθω ότι θέλω να ερωθώ, θέλω να ακολουθήσω την ιεροσύνη. Φυσικά, εντάξει, πρέπει να βρεις τον οικείο επίσκοπο. Και σε μιας, έτσι, μες στις μέρες αυτές, όταν πήγαμε μια ομιλία κάτω στη Μητρόπολη Λεμεσού, που έκανε ο γέροντας για τους φοιτητές κάθε Τετάρτη, λέω ότι πρεσβυτέρας να του πω τη σκέψη μου. Του δεσπότη μας, του Αθανασίου. Ναι, του Αθανασίου. Να πω τη σκέψη μου έτσι. Για το γέροντα, θα σας πω κάτι. Κάτσαμε στον καναπέ, νιώθω ότι θέλω να ερωθώ. Πραγματικά, εκείνη την ώρα, ο γέροντας έτσι,
πώς να σου πω, έτσι, ενθουσιάστηκε πάρα πολύ που του το είπα. Και ο λόγος, όχι γιατί ήμουν εγώ άξιο να ιερωθώ, αλλά ο λόγος ήταν επειδή το Πελέντρι έμεινε χωρίς ιερέα. Okay. Γιατί ο ιερέας που ήταν πάνω, ο Πάτερ Ευαγόρας, ήταν από το Λιμνάτι, έπρεπε να πάει στο χωριό του. Καλύψει ανάγκες. Να καλύψει να επιστρέψει. Γιατί ήταν ήδη 10 χρόνια στο Πελέντρι ο Πάτερ Ευαγόρας. Και το ιερέας στο χωριό ήταν και αυτό σε μεγάλη ηλικία. Δεν μπορούσε πλέον να τηρεί τα καθήκοντα του. Και πήγαινε ο Πάτερ Αγοράς κάτω και έρχονταν και τα πάνω εκ περιτροπής οι ιερείς. Ήταν ο Πάτερ Ανδρέας και ο Πάτερ Βασίλειος που έρχονταν μέσα στο διάστημα. Ας σε διακόψω, Πάτερ μου, γιατί να αναρωτιέται και ο κόσμος, εγώ ξέρω το, γιατί στο Πελέντρι. Γιατί στο Πελέντρι. Ήμουν απόδημος του Πελέντριου. Και οι δύο μου γονείς από το Πελέντρι. Δεν έχω άλλο χωριό. Άρα ήταν η φυσική εξέλιξη. Αν με ρωτήσω, λέω δεν έχω άλλο χωριό. Ένα χωριό έχω. Μάλιστα. Άρα είναι η καταγωγή σου. Είναι η καταγωγή μου. Είναι η καταγωγή μου και ήταν το πιο λογικό μόλις, αφού γνώριζε ο γέροντας ότι είμαι και από το Πελέντρι, μόλις του είπα για την ερωσύνη, δηλαδή κάπως λύσαμε το πρόβλημα. Γιατί, εντάξει, είναι εύκολο πράγμα. Εντάξει, ένας ιερέας πώς να το πω, και ανοίγονται θέσεις ιερέων και γεμοστεφόρμες. Είναι έτσι, είναι κατά το κάλεσμα του Θεού. Εντάξει, και έτσι βρέθηκε μια λύση για το χωριό. Έτυχε να ήμουν εγώ στην ατυχία της Συγχωριανή, έτυχε να ήμουν εγώ. Πατέρα μου, μετά ακολουθεί η ιερατική σχολή. Πόσα χρόνια θα πάει? Δεν έκαμε ιερατική σχολή. Η ιερατική σχολή, εντάξει, τώρα η ιερατική σχολή, αν δεν το γνωρίζετε, νομίζω που τα φέτος έκλεισε η ιερατική σχολή. Δεν το ξέρω. Έκλεισε πλέον. Και αυτοί που θέλουν να ακολουθήσουν την ιεροσύνη κάνουν πτυχίο θεολογίας. Είναι κανόνας? Έτσι είναι ένας που θέλει να πάει ιερέας? Δεν είναι κανόνας, αλλά επιλέγουν το, προτιμούν το. Πρέπει να, εντάξει, να γνωρίζει. επειδή ένα πτυχίο θεολογίας είναι τεράστιο το φάσμα που καλύπτεις. Να δεις και την Παλαιά Διαθήκη, να δεις και τα δογματικά θέματα της Εκκλησίας, τα λειτουργικά, είναι πολύ ωφέλιμο. Και η ιερατική πάλι, είναι μαθήματα του πτυχίου της θεολογίας. Δηλαδή και στη ιερατική να πάει, διδάσκεσαι μαθήματα πάλι. Εντάξει, δεν έκανα κάτι εγώ. Όπως σας έχω πει, ήμουν αραβωνιασμένος, δεν ήμουν παντρεμένος. Δεν ήξερε κανένας κάτι. Εντάξει, ύστερα έμαθαν το τσιγονκί μου έτσι όσον πλησιάζει και ο γάμος, τα αδέρφια μου. Εντάξει, αλλά οι χωριανοί ακόμα δεν ήξεραν τίποτε. Δεν ήξεραν κάτι. Εντάξει, πριν που μιλήσαμε για το Ευρωπαϊκό Πανεπιστήμιο που έκανα το μεταπτυχιακό, έτσι ήθελα να σας πω κάτι, είδαμε, παστούτο. Τελειώσαμε το πρώτο εξάμηνο του μάστερ και πήρε με τηλέφωνο η γραμματείας που το πανεπιστήμιο. Εντάξει, εγώ δεν είχα σκοπό να προχωρήσω με το μάστερ. Πλέον είχα την ιεροσύνη στο μυαλό μου. Έκλεισες το. Τέλειωσε. Για μένα το κεφάλαιο, οικοδομές και ασφάλεια και υγεία και αυτά, πλέον η ιεροσύνη είσαι δαμή, πρέπει να αφοσιωθείς στο εγώ που καλείσαι. Τώρα, αν έχεις χρόνο να κάνεις κάτι άλλο, καλώς, αλλά εντάξει. Και την ώρα το μυαλό μου ήταν μόνο η ιεροσύνη. Πήρε με τηλέφωνο από το πανεπιστήμιο, μου λέει, κύριε Αντρέα Νεοκλέους, δεν έχετε πάρει μάθημα για το δεύτερο εξάμηνο. Ρώτησε, προς το παρόν δεν θα πάρω να ρωτήσεις μάθημα. Λαλή μου, μα ούτε ένα. Ρώτησε ούτε μισό. Έληξες το. Έληξα το. Εντάξει, δεν προχωρήσαμε το μάστερ, δεν το τέλειωσα. Εντάξει, φυσικά μπορώ να το τέλειωνα, αλλά επειδή ήταν και στα αγγλικά το μάστερ, είχε και εργασία στα αγγλικά, ήδη το πρώτο εξάμηνο με τα αγγλικά είχαμε τις παρουσιάσεις, είχε αρκετόν έτσι, άμα ήταν η γλώσσα μου,
πολλά πιο εύκολα τα πράγματα. Αλλά άμα είναι η γλώσσα σου, θέλει και αρκετή προετοιμασία για να πάει να μπορεί να τα απεξελθείς. Εντάξει. Μετά ακολούθησε ο γάμος πριν την ιεροσύνη. Ακολούθησε ο γάμος, ναι, εννοείται πάντα. Όταν είναι ακολουθήσει την ιεροσύνη στο γάμο, πρέπει να παντρευτείς και μετά. Εδώ στο Πελέντρινο όμως. Εδώ στον Αγιάννη. Εδώ στον Αγιάννη. Εντάξει, λορκάζαμε αλλού να κάνουμε το γάμο, αλλά άρεσε και στις πρεσβυτέρας πολλά το παγικό των σχολείων που έχουμε το οχταδάξιο. Ένας πολύ ωραίος χώρος για εκδηλώσεις και για το αρκετή γάμη. Εδώ και το κλίμα το καλοκαίρι, το βράδυ είναι ωραία πολλά. Και εντάξει, αφού ήταν να κάνουμε τα πάνω το γάμο, πολλά ωραία. Έκαμε και το μυστήριο στο χωριό. Και ο γάμος στο χωριό και η ενορία δαμέ του Αγίου Ιωάννη. Η ενορία δαμέ. Και η οικογένεια στο χωριό, είσαστε μόνιμοι κάτοικοι πλέον ή είσαστε απόδημοι? Όχι. Μόνιμοι κάτοικοι. Όταν έκανα στον Απόστολο Ανδρέα Χαράκη ως διάκος, όταν χειροτονήθηκα 20 του Γενάρη το 18. Χειροτονήθηκα σε διάκο και ακολούθως πρώην του Σεπτέμβρη κάμετα με τη χειροτονία σε πρεσβύτερο. Έκανα ακόμα ένα μήνα εκεί με τον Πάτερ Μιχαήλ και τους άλλους πατέρες ως πρεσβύτερος, γιατί τα καθήκοντα του ιερέα πλέον είναι άλλα και να εξοικειωθείς λίγο με το νέο σου, για τα νέα σου έτσι, λειτουργικά καθήκοντα που έχεις να επιτελέσεις. Θα στον Απόστολο Ανδρέα Χαράκη ως διάκος. Ως διάκος. Έκανα και ένα μήνα πρεσβύτερος, γιατί εντάξει ο διάκος είναι βοηθός του ιερέα. Όταν χειροτονήθηκα σε ιερέα, γιατί στην ουσία την ιεροσύνη τη λαμβάνεις όταν είναι να χειροτονηθείς πρεσβύτερος. Ο διάκος δεν έχει ιεροσύνη για να μπορεί να τηρεί τα μυστήρια μόνος του. Έτσι, για να έρθουν να τελέσω τα μυστήρια μόνος μου, έπρεπε να χειροτονηθώ εις πρεσβύτερο. Εντάξει, και μετά είπαμε από την 1η Οκτώβρη του 2018 είμαστε στο χωριό. Φυσικά μείναμε κάτω. Όμως, εντάξει, οι απαιτήσεις του χωριού είναι αρκετές. Γιατί εντάξει, ο άλλος θέλει και έναν τρισάκιο στο κηπητήριο, 9 ακολουθίες. Τυχαίνουν, υπάρχουν αρκετές ακολουθίες. Μπορεί να πάνεις και αρκέσαι κάθε μέρα. Ναι, η πρεσβυτέρα είναι πού τα πάνω? Από τα Αστρομερίτη. Και ήρθε ένα πόδιμος. Και μοιράσαμε τη διαφορά. Ναι. 40 λεπτά Αστρομερίτη και 40 λεπτά πάει Λεμεσό. Δίκαιο deal. Δίκαιο, οι παστόρες συμφωνήσαμε. Μια χαρά. Και εντάξει, πέρα από το ιεροσύνη στο χωριό και η ζωή στο χωριό έχει απαιτήσεις. Ενώ όχι μόνο για εσάς, έχετε μωρούθια. Πόσα παιδάκια? Έχουμε 3 παιδάκια μικρά. Άστε καλά και κάνω. Ένα παιδί μου ηλικία και φύλλα. Έχουμε τη Μαρία μας 5 χρονών. Ξέρω να Μαρία 5 χρονών. Θα ζήσει. Να σε καλά, πάτε. Έχουμε το ύστερα το Γεώργιο 3 χρονών και η Αδριανή 9 χρονού. Τους χαίρεσαι. Άστε καλά. Τα μωρά του τα πάνε ούλα στην υπηαγωγή ο σταθμό. Το Πελέντρι είναι μποσί σε θέμα σχολείο. Δόξα τω Θεώ, μεγάλη ευλογία που έχουμε το σταθμό εδώ στο χωριό που πιάνουν τα μωρά από βρέφη. Από 3-4 μηνών τα αναλαμβάνουν τα μωρά. Και για τον εργαζόμενο ανοίγει από τις 6.30 το πρωί μέχρι τις 5 το απόγευμα. Συνεχόμενο ωράριο. Τεράστια υπόθεση. Και κάναμε τώρα εγώ τα μαζί σας, στο σταθμό. Πέρα στο σταθμό για να... Ναι. Είναι μεγάλη ευλογία, πραγματικά. Ωραία. Και η Μαρία 5 χρονών, μετά θα πάει, είναι πρώτη δημοτική τώρα. Τώρα είναι πρώτη δημοτική η Μαρία. Φυσικά έχασε χρόνο να πάει ακόμα ένα χρόνο. Όπως στην κόρη μου ακριβώς. Και μετά δημοτικό του Πελεντριού. Έχει δημοτικό του Πελεντριού. Έχει δημοτικό. Εντάξει. Ωραία. Εντάλλως είναι η ζωή, πάτερ μου, στο χωριό? Κύριε Γιάννο, εντάξει, παρόλο που μένουμε πάνω, είμαστε καθημερινά, είμαστε στη Λεμεσό. Αλλά εντάξει, έχουμε υπάρχει το βεζινάδικο, υπάρχει το κέντρο των πολίτης στο χωριό που είναι το ΚΕΠ. Είναι το ΚΕΠ και αυτό είναι μια άλλη ευλογία για το χωριό μας.
Το μπακάλικο, υπάρχουν τα φαρμακεία εδώ στην Τριμίκη. Δεν στερείται τίποτε. Μόνο κυριολεκτικά μόνο για γιατρών, έτσι, παιδιατρών. Ξεκινήσαμε από κάτω και πάμε. Εντάξει. Κατά τα άλλα. Δόξα τω Θεώ, κύριε Γιάννη. Ωραία. Η ενορία τώρα. Μια ενορία. Δεν τα ανάγκης. Είσαστε ενορία, είναι ο Άγιος Ιωάννης ο Λαμπαδιστής. Ο Ιωάννης ο Λαμπαδιστής. Εδώ να που είμαστε. Υπάρχει ακόμα μια. Πώς είναι η ρουτίνα του πάτερ κάθε μέρα σε μια ενορία? Εντάξει, υπάρχει και η ρουτίνα, αλλά υπάρχουν και τα έκτακτα. Σήμερα είχατε εκκλησία. Είχαμε σήμερα την προγεννημένη θεατουργία. Είμαστε σε κατανοητική περίοδο Μεγάλης Τεσσαρακοστής. Και έτσι νομίζουμε ότι τώρα τις καθημερινές από Δευτέρα μέχρι Παρασκευή, που είναι πέθυμες μέρες, δεν τέλειται η Θεία Λειτουργία, όπως τη γνωρίζουμε τις Κυριακές. Αλλά οι πατέρες φρόντισαν και προνόησαν ότι δεν μπορούμε να φέρουμε τον κόσμο μια εβδομάδα χωρίς Θεία Κοινωνία και έτσι προετοιμάζουμε, να το πούμε, τον αμνόν, το σώμα και αίμα του Χριστού από την Κυριακή. Όταν τελούμε τη Θεία Λειτουργία, φυλάσσεται αυτός ο αμνός και τελούμε την προγιασμένη Θεία Λειτουργία, γιατί είναι ήδη προγιασμένα τα Άγια, έχουμε το σώμα και αίμα του Χριστού και τελείται μια ακολουθία τις καθημερινές, κυρίως Τετάρτη και Παρασκευή, έτσι ώστε ο κόσμος να μπορεί να μεταλαμβάνει, να μπορεί να κοινωνάζει τις καθημερινές. Και έχουμε και τα μνημόσυνα, κηδείες, αγιασμούς, όλα ούλα. Ναι, μες τα... Έχει αρκετούς μανιμούς κάτοικους στο Πελεντρί, ναι. Έχει. Άρα είναι και αρκετούς κατοικούς, είναι και αρκετοί απόδημοι. Που, εντάξει, έρχονται στο χωριό να φροντίσουν και τα μνήματα των κεκειμένων τους, των συγκαιρών τους. Στην ημέρα τους να τελειώσουν έναν τρισάγιο. Το άλλο το καλό που έχουμε εδώ πάνω, έτσι αρκετά που είναι στις γιορτές. Οι γιορτάζοντες θέλουν να τελούν αγιασμό στο σπίτι τους. Κάθε χρόνο τελούν το μικρό αγιασμό στο σπίτι τους, ως ευλογία για το χρόνο. Και το Πάσχα φαντάζομαι τώρα περιμένετε πολύ κόσμο στο Πελέντρι. Εντάξει, είναι ο κόσμος του χωριού. Σχεδόν οι πλήστοι χριστιανοί Ορθόδοξοι τέτοιες μέρες εκκλησιάζονται, αλλά έχουμε και αρκετούς απόδημους. Έχουν και τα σπίτια τους απάνω, όπως συμβαίνει σε κάθε... Εσύ κατηχητικά είπετε, ναι. Εντάξει, κάνουμε κατηχητικό για τα μωρά του Δημοτικού. Σαββατοκύριακο. Σάββατο κάνουμε για το Δημοτικό και Κυριακή για το Γυμνάσιο Λύκειο. Γιατί εντάξει, όταν ξεκινήσαμε είχαμε τα μωρά όλα μαζί, τα παιδιά όλα μαζί, αλλά όμως η μεγάλη μεγαλώναση, η πιο μεγάλη. Άρα πρέπει να πεις κάτι άλλο. Και με άλλον τρόπο και άλλη θεματολογία. Του παιδιού να το πεις πιο παιδικό. Έχει ζήτηση, έχει προσέλευση, κέρδισες τους, κατά τα ψήματα. Εντάξει, γίνεται μια πρόσκληση, να το πούμε έτσι. Μια πρόσκληση της Εκκλησίας. Η κατήχηση, κύριε Γιάννου, πρέπει να το καταλάβουμε όλοι μας ότι δεν είναι επιλογή μας. Είναι κάτι προαιρετικό. Είμαστε χριστιανοί Ορθόδοξοι, πρέπει να γνωρίζουμε το δόγμα μας. Πρέπει να γνωρίζουμε και τις βιβλικές γραφές, έτσι ώστε μέσα από τούτα να μπορούμε και εμείς να ανταποκριθούμε και στον κόσμο. Δηλαδή στην καθημερινότητα, εντάξει, ακούτε έτσι λίγο πώς το λέω, αλλά πρέπει να κατηχούμεθα. Είναι αναγκαίο. Είναι αναγκαίο. Και όλοι μας, και μικροί μεγάλοι. Εντάξει, κάτι το οποίο ακόμα εν το ενταξαμέν ήταν ομιλίες των πιο μεγάλων, των ανήλικων. Των ενήλικων, από συγγνώμη, των ενήλικων που εντάξει, έχουμε το είναι ωραίο πλάνο τούτο. Μια φορά συντακτική βάση, μια ομιλία. Ναι. Ωραίο. Πρέπει να ενταχθεί και τούτο μέσα στις κατηχήσεις. Γιατί άμα δείτε μες στη Θεία Λειτουργία υπάρχει κήρυγμα. Η ώρα του κηρύγματος που
Και πάλι πρέπει να υπάρχει το κήρυγμα, να λέμε 5 κουβέντες των πιστών που έρχονται στην Εκκλησία. Αν και θέλουν πολλά πράγματα, δύο πράγματα για να τα κατανοήσουν και εκείνοι και εγώ που τα λαλώ να τα πράττω. Ακριβώς. Άρα έχει πράγματα. Έχουμε και αρκετά παρεκκλήσια στο χωριό, τα οποία και τούτα έχουν τις δικές τους ανάγκες που πρέπει να δεις τις ανάγκες τους να συντηρηθούν. Ρωτώ γιατί full time. Εν έχει χρόνο να πεις ότι βλέπω τα με αγιογραφίες, καλοσές τιμένες, ανάγκες είναι πολλές, παρεκκλήσια, κημητήρια. Είναι πολλές οι ανάγκες. Είναι πολλές οι ανάγκες. Έχει ανάγκες. Να το πω, εντάξει, ο χρόνος που να διαθέσεις να κάνεις και τα ανάλογα. Δηλαδή, εντάξει, υπάρχει έτσι στο υποσυνείο του κόσμου ότι ο ιερέας έρχεται μια ώρα στην εκκλησία και... Μα εν τούτο που αντιλαμβάνομαι ότι... Κύριε Άννο, και μια παράσταση να πάτε να δείτε, μια ώρα διαρκεί η παράσταση. Ο ηθοποιός μια ώρα, ήρθε μια ώρα και σημαίνει κάτι, έκαμε αρκετές πρόβες και αρκετές ετοιμασίες για να έχει ένα αποτέλεσμα. Εντάξει, γι' αυτόν και ο ιερέας πρέπει να αφοσιωθεί όσο περισσότερο μπορεί στα καθήκοντα του. Έχει πολλά πράγματα που μπορεί να κάνει. Ναι, ότι το σώμα της εκκλησιαστικών είναι ένα ζωντανό σώμα. Οι πιστοί δεν μπορούν να έρχονται μια φορά την εβδομάδα στην εκκλησία και τούτον εννοία. Θέλω να καταλήξω ότι ένας που να επιλέξουμε τον δρόμο πρέπει, Πάτερ μου, προφανώς να είναι πολλά συνειδητά. Ναι, ακριβώς, να είναι πολλά συνειδητά. Είναι απλά πράγματα. Να έχεις μια ενορία, να έχεις 3 μωρούθκια, να έχεις το έργο να επιτελέσεις. Κύριε Γιάννο, να σας πω κάτι. Εγώ δεν είμαι μόνο δάμη ως ιερέας για να εξυπηρετήσω, να το πω έτσι, τον κόσμο. Αλλά έχω την ανάγκη και εγώ να σωθώ. Δηλαδή είμαι στην εκκλησία πρώτα για να σωθώ εγώ. Δηλαδή έχω ανάγκη εγώ. Δεν επιλέχτηκα εγώ γιατί είμαι εντάξει, είμαι σε ένα αγίασα και ήρθα για να αγιάσω και τους υπόλοιπους. Ήρθα μαζί, είμαστε μια οικογένεια δαμέ, ενωρίτες, όλοι μαζί, συσταυρωνόμαστε και μαζί είναι να φτάσουμε στην Ανάσταση. Δηλαδή ο σκοπός μας είναι κοινός και εγώ μέσα. Δεν είμαι κάτι ξεχωριστό, είμαι μέσα στην ενορία. Με τα λάθη μου, με τα πάθη μου, με τις απαρτίες μου, όλοι μαζί πορευόμαστε για εκείνον που ήρθε ο Χριστός στη γη. Για τη σωτηρία της ψυχής μας. Πολλά μορφών τον που λέεις, διότι πρέπει και ο κόσμος, και βάλω τον εαυτό μου μέσα, πρέπει και ο κόσμος να καταλάβουμε ότι ο ιερέας είναι ένας άνθρωπος και εκείνος, μέλος του συνόλου, που προσπαθεί και εκείνος να σώσει τον εαυτό του και να βοηθήσει από τον ρόλο που εκλήθηκε να αναλάβει και τους υπόλοιπους πιστούς πολίτες. Αν πω και εγώ την εκκλησία, και έχω μια σχέση με την εκκλησία, και ώστε μου τώρα συνειρμικά το παύσον εκκλησία στα σκάνδαλα. Μεγάλο κεφαλαίο. Κάθε σώμα έχει και σκάνδαλα, έχει και πράγματα που είναι καλά, κακά, προβλήματα. Κύριε Γιάννο, και ειδικά τέτοιες μέρες, Πάτερ μου, καμιά φορά λέει και εσύ, καλύτερα να τα ίνουμε, να τα συζητούμε, να τα αγγίζουμε, να μην τα αγγίζουμε. Ο κόσμος όμως ο πιστός σκανδαλίζεται. Ποια είναι η γνώμη σας για τα ούλα που γίνονται στην Εκκλησία, που γίνονταν πάντα και γίνονται και τώρα στις μέρες μας? Κύριε Γιάννο, παστούτον που λέτε, εντάξει, με τα σκάνδαλα, λέω και εγώ μια Κυριακή, όταν ήταν να κάνω πούληση, θα να πω κάτι του κόσμου για τα σκάνδαλα. Όταν ο άνθρωπος καταλάβει σε ποια πνευματική κατάσταση βρίσκεται, πόσα πάθη έχει, πόσες αμαρτίες έχει και το τι κάνει κάθε μέρα, πίστεψτε με, δεν θα κάτσει να δει τα σκάνδαλα. Δηλαδή, το πρόβλημα μας, τι γίνεται με τον άνθρωπο. Έχει την τάση για να ελαφρύνει τη συνείδηση του, ψάχνει να βρει το χειρότερο. Τι είναι το χειρότερο? Άρα, να σχολιάσω το χειρότερο
για να καλύψω εγώ τις δικές μου βρωμιές που έχω πάνω μου. Και με τον τρόπο ξεκινούμε να σχολιάζουμε είτε τους ιερείς, είτε τους επισκόπους, που και αυτοί είναι και τούτοι άνθρωποι του Θεού. Δηλαδή, δεν υπάρχει περίπτωση κάπου να υπάρχει άνθρωπος και να μην υπάρχει έστω και να το πούμε σκάνδαλο. Έτσι, είμαστε προπτωτικοί άνθρωποι. Πέσαμε από τον παράδεισο και για να νικήσει την κατάσταση όλη που φτάσαμε το θάνατο, έπρεπε να αναστηθεί. Αναστήθηκε και έδειξε μας τον δρόμο. Το που θέλω να πω, κύριε, είναι ότι ο καθένας μας να βλέπει τον εαυτόν του. Εντάξει, και εγώ είμαι τώρα σήμερα δαμή. Δεν ξέρω τι φυλάω μέσα μου και τι είναι ο Θεός να λυπηθεί τον κόσμο και εμένα. Πρέπει, και έτσι, αν ο καθένας βλέπει τον εαυτόν του, κύριε Γιάννο, προφυλάσσεται και από τις πτώσεις. Τούτο όλο με τα σκάταρα είναι πνευματικό παραπάνω. Έτσι, να το πιάσουμε και εμείς να το δούμε έτσι πιο πνευματικά, ότι ο καθένας να κοιτάζει τον εαυτόν του και πώς να κοιτάζει τον εαυτόν του, πρέπει να πάμε και να εξομολογούμαστε. Ήταν η επόμενη ερώτηση, Πάτερ μου. Αλήθεια, σκέφτομαι το τώρα. Πρέπει να εξομολογούμαστε. Πώς καλούμε έναν νέο να έρθει στην εξομολόγηση? Να πει στη δουλειά των γονιών του, να τον βοηθήσουν, να τον κατηγορήσουν. Έστω αν το μωρό δεν έχει που το σπίτι του τα ερεθίσματα. Πώς η Εκκλησία και οι πατέρες ως εκπρόσωποι να προσεγγίσουν τα μωρά, τους νέους, να έρθουν στην εξομολόγηση? Και έχει η ηλικία κατάλληλη, που πότε ξεκινούμε να βάλουμε μες στην καρδιά του μωρού και το σπόρο? Κύριε Γιάννο, αν το πάρουμε έτσι για μια ιδανική ορθόδοξη οικογένεια, καλούνται οι γονείς. Το θέμα, αφού πρέπει οι γονείς να εξομολογούνται. Όταν οι γονείς δεν εξομολογούνται, πώς είναι να πιάσει το παιδί, είτε 3, είτε 5, είτε 7 χρονών, να πάει ο κύριος Γιάννος με τη σύζυγο του να εξομολογηθεί, να πάρει και τα μωρά μαζί του. Άρα τα μωρά βλέπουν. Δηλαδή τα μωρά θέλουν εικόνες. Βλέπουν τα μωρά. Ξέρεις, ο Χριστός, και Γιάννο, δεν είναι όπως εμάς οι άνθρωποι να πάμε να παρακαλέσουμε τον τάδε, τώρα να τον πιάμε με το καλό, να μας... Ο Χριστός δεν έχει έτσι προϋποθέσεις για να μας συγχωρέσει. Εν τόση αγάπη του, εν τόση απείρα αγάπη του, που δηλαδή καθημερινά εκμεταλλευκούμαστε του. Έχουμε τόσες αμαρτίες και πάλι παρόλο που τον εκμεταλλευκούμαστε, συγχωρά μας πάλι. Και είναι σημαντικό να εξομολογήσει. Και πας τούτο, κύριε Γιάννο, να πω άλλο ένα πράγμα. Βλέπουμε τους... Εντάξει, γενικά ο άνθρωπος, αλλά βλέπει και νερά ζευγάρια, στο πούμε. Προσπαθούν να χτίσουν μια οικογένεια, να χτίσουν έτσι, το μέλλον τους, να το πούμε, χωρίς την Εκκλησία. Χωρίς εξομολόγηση, χωρίς πνευματική καθοδήγηση. Και γίνονται πάρα πολλά λάθη. Και τώρα έτσι εδώ και μου ευκαιρία να το πω το πράγμα, ότι μέσα στην Εκκλησία υπάρχει έτσι μια ροή των πραγμάτων. Αλλά πρέπει να την ακολουθήσουμε με υπομονή. Και να δούμε ότι επεμβαίνει και ο Θεός, είτε για το καλό μας, πάντοτε για το καλό μας, αλλά και στις περιπτώσεις που εν τον παρόμοιο είναι του Θεού, αλλά πρέπει να αφήκουμε τον Θεό να ενεργήσει όμως. Κάτι που γίνεται, να τα αφήκουμε. Εντάξει, έχει ο Θεός και προχωρούμε. Αλλά είναι σημαντικός ο πνευματικός, πώς να το πω, είναι σημείο κλειδί. Δηλαδή και εγώ πολλά πράγματα στη ζωή μου να βγάλω τον πνευματικό που είμαι στη μέση και να πω ότι ναι μεν ήμουν στην Εκκλησία, αλλά χωρίς πνευματικό δεν ξέρω αν τόσο ήταν να μου. Σίγουρα θα ήταν να μου σε χειρότερη κατάσταση. Είναι σημαντικό πολλά, γιατί και στις σχέσεις γνωρίζεις έναν αγόρι, γνωρίζεις έναν κορίτσι. Να πεις το πνευματικό σου, τώρα χτίζοντας σχέση, πώς το βλέπετε, είτε αυτός... Είναι σημαντικό, κύριε Γιάννη. Να σε καθοδηγήσει, ναι. Απλά, Πάτερ μου, ξαναρωτώ πιο συγκεκριμένα. Τα μωρά θέλουν εικόνες. Άμα δεν έχουν σπίτι, έτσι από να επέβει το κατηχητικό, ο ιερέας μέσα στο σχολείο, γιατί έχει ιερείς στα σχολεία και βοηθούν πάρα πολλά. Εχθές μιλούμε με μια παρέα μαθητών μου, 12-14 παιδιά. Οι 4
τρίτη ηλικίου, δεν είχαν εξομολογηθεί ποτέ. Εγώ θεώρησα το πολύ καλό ποσοστό. Οι 10 από τους 14 να είχαν εξομολογηθεί. Εντάξει, είναι μεγάλη προσπάθεια. Μέσα στα σχολεία. Είναι μεγάλη προσπάθεια με τους πνευματικούς στα σχολεία που δόξα τω Θεώ έχουν την ευκαιρία να μπαίνουν στα σχολεία. Γιατί όπως βλέπετε σήμερα με τις καταστάσεις και ένα σωρό δικλείδες, ειδικά με τα σχολεία, να προσπαθούν την παιδεία αφού η παιδεία είναι... Τι είναι η παιδεία, Γιάννο? Όταν έψαξα να βρω τι σημαίνει η παιδεία, είναι η καλλιέργεια του νου. Δηλαδή, δεν μπορείς να βγάλεις την εκκλησία από τα σχολεία. Γι' αυτό είναι ένα απαραίτητο και ο ιερέας μέσα στην εκκλησία, έναν παρόν, και έχουν την ευκαιρία τα παιδιά να γνωρίσουν το μυστήριο της Θείας Εξομολόγησης. Πολλά παιδιά εξομολογούνται πρώτη φορά στα σχολεία. Κάνει εντύπωση. Και ασένει, είναι μεγάλη υπόθεση. Να σας πω κάτι, είναι πολύ απλό. Είπαμε το και πριν, όταν οι γονείς ένα πόμπο τα μυστήρια, δεν και να πάρουν τα παιδιά. Φυσικά υπάρχουν και εξαιρέσεις. Και τα παιδιά, στο πούμε, που αν έχουν την ευκαιρία μέσω των γονιών να ακολουθήσουν, να γνωρίσουν τα μυστήρια της Εκκλησίας, ενώ ο Θεός παρόν να το μεριμνήσει και να το τακτοποιήσει. Πάτερ μου, κάτι που μου αρέσει και εμένα προσωπικά και νομίζω πιάνω και των παλμών πολλών νεότερων ή μεγαλύτερων, ότι βλέπω νέους ιερείς μέσα στην Εκκλησία. Και το νέους δεν εννοώ μόνο νέους ηλικιακά, και νεαρά μυαλά. Η Εκκλησία είναι κάτι που έχει μια βάση στέρεη και αλλάζει. Ναι, η παράδοση της Εκκλησίας. Ναι. Όμως, ένας νέος ιερέας, πόσο χρόνο είσαστε? Τώρα είμαι 32. Ένας ιερέας 32 χρονών, μέσα σε μια ενορία, σε ένα χωρικό ή και στην πόλη, είναι ένας ακόμα λόγος να προσελκύσει νέους. Άμα έχει και νέα μυαλά και νέος στην ηλικία. Ενώ ο γιος μου τώρα 16 χρονών, άμα δει έναν ιερέα 32 και μιλήσει του έτσι στη γλώσσα του, νομίζω είναι πιο εύκολο να έρθει κοντά. Θα σας πω, κύριε Γιάννου, εντάξει, επειδή είμαι και εγώ νέος, δεν και κοπιάζω για να μιλήσω τη γλώσσα του νέου. Επειδή είμαι νέος, μιλώ αυθόρμητα. Γιατί, εντάξει, το πράγμα πάει με τη γενιά. Εντάξει, ήταν οι παλαιοί ιερείς, μιλούσαν τη γλώσσα των παλαιών, έρχονται οι πιο ιερείς, μιλούν τη γλώσσα που γνωρίζουν. Άρα, εντάξει, κάπως καίνει και μόνο το πράγμα. Δηλαδή, εγώ καμιά φορά έτσι, ωραία, μα τώρα σε μιλήσεις έτσι. Δηλαδή, καίνει έτσι. Τον νέο, να τον εμπνεύσει τον μαθητή. Πρέπει να υπάρχει ειλικρινή σχέση, κύριε Γιάννου, είτε είναι το είπετε εσείς, είτε είναι ιερέας, είτε είναι δάσκαλος. Εντάξει, το αυστηρό πλέον δεν μπορεί να κάνεις κάτι με το αυστηρό. Μα πλέον βλέπεις το και που το... Και εμείς στο φροντιστήριο, στο σχολείο. Και οι ψυχολόγοι λαλούν και όλες οι επιστήμονες που ασχολούνται με τη ψυχολογία και με τη κοινωνιολογία λαλούν τα ότι πρέπει να υπάρχουν τρόποι. Εντάξει, οι πιο παγιοί μας, και οι παππούδες μας, και οι γάδες μας, και οι παλαιότερα, εντάξει, είχαν άλλων τροπών, ήταν... Εντάξει, αλλά τώρα πρέπει να μιλούμε με αγάπη, να μιλούμε με αγάπη στον άλλο. Να σας πω για άλλο. Τούτο που είπα πριν, με τα σκάνδαλα, ότι πρέπει ο καθένας να θεωρεί την αμαρτωλότητα του. Έτσι, όταν να προσεγγίσω κάποιον, αν θεωρώ τον εαυτό μου εγώ ότι είμαι υπεράνω του, να πάθουμε όπως την παραβολή του Καλού Σαμαρίτη και άλλες παραβολές που είπαν του Χριστού, Κύριε, διώξε το τι, γιατί κράζει πίσω μας. Δηλαδή, υπήρξε και έτσι μια κάπως περιθωριοποίηση της γυναίκας τσαμί. Πας το πούμε, φώναζε, ήθελε την βοήθεια του Θεού και κάπως αναστάτωνε. Πρέπει, ας το πούμε, και τον τελευταίο άνθρωπο να το βλέπουμε ως αδελφό μας και να το προσεγγίζουμε με αγάπη. Γιατί δυστυχώς μέσα στο υποσυνείδητο μας, τούτος έκαμε έτσι, να το δούμε έτσι. Αλλά το πράγμα πρέπει να το κάνουμε. Γιατί, είπαμε, πλέον πέφτουμε και στην κατάκριση, χωρίς να το καταλαβαίνουμε, και όταν πει ο άνθρωπος στην κατάκριση,
έπονται αρκετά χειρότερα στον άνθρωπο. Με τα πάθη του και με τις πτώσεις του, όταν κατακρίνουμε τον αδερφό μας. Πάτερ μου, να πάρω το θάρρος να σε ρωτήσω κάτι έτσι, ελέγαμε τον Χρήστο, καθώς ερχόμαστε. Τέλος είναι η προσωπική ζωή του ιερέα, έξω από τον ναό. Του Χρήστου έλεγα τότε, πήγα πρόσφατα στο μολ και ήταν δύο φίλους μου ιερείς, ένας στην ηλικία μου και ένα χρονικό μικρό, που παίζαν bowling με τα μωρά τους. Και άρεσε μου πολλά του την εικόνα, να βλέπω τον ιερέα, με τα ράσα του, με το γέννη του, και να παίζει με τα μωρά του bowling. Επέρνε και έναν χρόνο με το μωρό του. Ένας άλλος φίλος μου ιερέας, πολύ μεγάλος σε ηλικία, ήταν πνευματικός μου για χρόνια, έπιανε το διπλοκάμινο του και πήγαινε ladies night και βουτούσε. Σε ένα απομακρυσμένο μέρος να μην... Και ήταν άθληση, η κολύμβηση, η γυμναστική. Παλιότερα, η άποψη μου, διορθώστε με αν κάνω λάθος, ήταν να τον βλέπει με επιφύλαξη ο κόσμος. Τώρα ο πάτερ θέλει να παίζει bowling, έγκαθεται στην ενορία του. Σήμερα, εγώ και οι πιο μικροί μου και αρκετός κόσμος λέει καλά κάπνει. Περνά χρόνο με την οικογένεια του, με τα μωρά του. Πού είναι το λάθος να έχει προσωπική ζωή? Ποια είναι η θέση σου παστούτο? Αναιρεί το έναν το άλλο. Ο ιερέας πρέπει να μείνει στην εκκλησία του με τα ράσα του, με τα καθήκοντα του και να μείνει στον το κομμάτι, ή μπορεί να έχει προσωπική ζωή στο επίπεδο που σας είπα? Κύριε Γιάννου, καλά που το θέσετε το ερώτημα. Να σας πω, έτσι, τούτο που λέμε τώρα είναι κάτι που έτσι μας προβληματίζει όλους τους ιερείς, ειδικά τους νεαρούς ιερείς, και είναι έτσι ένα θέμα που συζητείται, που να υπάρξει ισορροπία οικογένεια, ιερέας, εκκλησία. Δηλαδή, υπάρχει, ας το πούμε, η ευθύνη για την οικογένεια και για την εκκλησία. Εντάξει, τούτο που προσπαθώ εγώ και εγώ ως ιερέας, αλλά και πιστεύω και άλλοι πατερές, είναι να επιλέγουμε έτσι κάποιες ψυχαγωγίες, οι οποίες να μην εξευτελίζουν την ιεροσύνη, να το πω έτσι ευθέως. Να κάνουν πράγματα τα οποία, γιατί εντάξει, να πούμε και την αλήθεια ότι ξέρει, βλέπεις έναν ιερέα δαμή, ο οποίος λειτουργά, με τα άφια του εδώ, και υπάρχει μια εικόνα, ας το πούμε, ένα σεβασμό προς τον ιερέα. Εντάξει, πρέπει τούτο να προσπαθήσω να το κρατήσω και έξω από τον κόσμο, να μην κάνω πράγματα τα οποία να προσβάλλουν την ιεροσύνη. Να είναι κόντρα. Εντάξει, αλλά να πάμε και στον μόνο να πιούμε τον καφέ μας. Πάρε στα μωρά σου σε ένα μεθοδότοπο. Γιατί, ας πούμε, εμείς είναι μαθάμε τον καφέ και με το... Και με τα καφέ, εντάξει, πάω. Όταν ήρθα τα πάνω, όπου ήταν να πάω, δεν μου έπαιξε πάω, φραπέ. Δεν ξέρω αν πάτε να πίνει φραπέ. Ο πάτερ ήταν με τον καφέ του, με το τσάι του. Ήταν καφές, ο καφές ο σκέτος, ο Κυπριακός. Εντάξει, δεν μπορούμε να αποβάλουμε και όλες τις συνήθειες του εαυτού μας που είχαμε. Μα πάτερ μου, δεν πρέπει, δεν ξέρω. Να πάει τα παιδάκια του σε ένα πάρτι, παιχνιδότοπο. Πάμε συχνά, εντάξει, πάμε συχνά. Ή σε έναν πάρκο, τώρα που ανοίγει ο καιρός, να κάτσει σε έναν πάρκο να πει ο Φρέτο, τον κοφραπέ του. Κάνουμε μετά. Είναι κακό, ναι. Και είναι όμορφο τούτο γιατί βλέπει και ο κόσμος μια ανθρώπινη πλευρά του ιερέα. Έχουμε παιδιά, κύριε Γιάννη. Έτσι να πεις, έτσι μπορεί να αβαθούμε σπίτι, κάτσουμε σπίτι και να... Περίστε να στερείς του παιδιού σου, τον πατέρα του. Φυσικά να πούμε και κάτι όμως. Κάποια πράγματα που θέλω να κάνουν τα παιδιά μου ή που θέλω να πάω σε κάποιους τόπους. Δεν τους παίρνω γιατί είμαι ιερέας. Ναι, μπράβο, τους παίρνω γιατί έτσι κι αλλιώς. Έτσι η συνείδηση μου ως χριστιανός, ορθόδοξος, με καλεί να πράξω. Εντάξει, να μην το παίρνω ότι είναι ιερέα και έρχεσαι. Εντάξει, επειδή έτσι αισθάνομαι να κάνω, συνειδητά. Και κύριε Γιάννου, κάτι που πρέπει να πούμε ότι με τα παιδιά πέφτουμε στην παγίδα πολλές φορές εμείς οι γονείς, μα πήγαν οι φίλοι τους, μα μπορεί να μεγαλώσει, να μπορεί να πούσει, να μπορεί να κάνουν, να μπορεί να... Και αν τα παιδιά έστειλε μας το Θεός, έχουμε την ευθύνη τους. Και ως γονείς, εμείς έχουμε την ευθύνη να πούμε το πράγμα. Πολλές φορές, μα είπε η δασκάλα να αντιθεί έτσι.
Εντάξει, είπε η δασκάλα έτσι, αλλά η δασκάλα είναι και η μάνα. Τον τελευταίο λόγο. Είναι γόρι. Δηλαδή, και το συμβαίνει αρκετά τώρα. Μα να πάσει την Παρασκευή να κάνουν σούβλα, πονηστία. Μα να πάει το σχολείο και... Εντάξει. Μα κύριε Γιάννο, είμαστε σε έναν κόσμο που πρέπει... Βλέπεις, γύρω-γύρω είναι γεμάτον Αγίους. Μα και τούτοι Αγίους δεν είπαν καλοπέραση που πάει σας. Είπαν κάποια όχι. Και εμείς να πούμε όχι με τα δεδομένα μας τα σημερινά, που μπορούμε να πούμε. Και καθημερινά, πριν που σας είπα για το Ευαγγέλιο, για την κατήχηση, τούτο θέλω να πω. Όταν γνωρίζουμε το Ευαγγέλιο και τους πατέρες, να μπορούμε να πούμε και όχι, και να πρέπει να πούμε όχι. Ύστερα είμαστε προς το... Έγινε. Είμαστε Ορθόδοξοι Χριστιανοί και επιμένω πας τούτο, έχουμε κάτι ξεχωριστό που μπορούμε να το αναδείξουμε. Και το ξεχωριστό είναι τούτα όχι μας που... Μα γιατί? Γιατί έτσι. Η Παναγία μας δεν τρώσει εντύνεται. Έτσι η Παναγία μας δεν αποφορεί. Μα τώρα τα καταστάσεις είναι έτσι. Δεν απασχολεί με οι καταστάσεις γιατί είναι έτσι οι καταστάσεις. Εμένα απασχολεί με η Παναγία μου δεν τρώσει εντυμένη και η Αγία δεν τρώσει που περάσει τη ζωή τους. Και προσπαθούμε και εμείς με τα δεδομένα μας και τις δυνάμεις που έχουμε να ανταπακολουθούμε έναν άλλο λόγος. Τώρα και το καταδύναμη. Τι που μπορούμε να κόψουμε, να κόψουμε. Ή το άλλο που μπορούμε να κάνουμε ενός γονείς, τυχαίνει, ας το πούμε, να πάει σε έναν τόπο που δεν θέλουμε να πάει. Ας τους πιάνουμε να πάρουμε κάπου αλλού εμείς. Αν του πεις δεν θα πάεις, έγινε. Πάρ' τους κάπου αλλού. Δώσ' του μια επιλογή, άλλαξε κάτι. Είναι ωραία. Προσπαθώ έτσι, επεξεργάζομαι και όλα που μου λέτε, γιατί είναι και κάποιες σκέψεις μου, δικές μου, αλλά βλέπω πόσο όμορφα τις βάλεις σε μια τάξη και σε μια ροή που πραγματικά φαντάζουν ιδιαίτερα δύσκολες. Εν το πώς να προσεγγίσεις κάποια πράγματα. Τελικά. Ήθελε το μωρό, πήραν το στο McDonald's. Και εσύ λέει ότι σαν χριστιανός θέλω το μωρό μου να έρθει την Παρασκευή να νηστεύει. Να του δώσω επιλογή. Έχει επιλογή. Μπορεί να κατορθώ το. Το πρόβλημα και για μένα είναι ότι το μωρό τώρα μεγαλώνει, πρέπει να τρώει τα αυκόν του, πρέπει να τρώει. Εντάξει. Καλά. Τούτη η περίοδος τώρα. Ας με φάει κρέας το μωρό. Δεν θα πάθει τίποτε. Τούτοι όλοι Αγίοι που ήταν μέσα στη ερήμου και πιάνε 100 χρόνων και δεν πάθαν τίποτε. Εμείς που δόξα τω Θεώ έχουμε τα πάντα να τα φάμε. Τι αφήνεις το μωρό? Κάτι έγινε και μες στην περίοδο. Κάτι συμβαίνει. Κάτι διαφορετικό συμβαίνει. Άμα μεγάλη εβδομάδα, ούτε πώς συμβαίνει τίποτε. Πώς θα δούμε το μωρό κάτι έτσι να ζωντάνουν. Απλά πράγματα, κύριε Γιάννου μου. Δεν θέλω και πολύ κόπο. Αφού μωρό μεγαλώνει. Εγώ μεγαλώνω το μωρό. Ό,τι του δώκω, είτε πνευματικό, είτε φαΐ, να φάει το μωρό. Φτάνει να... Άρα ερχόμαστε πάλι στην ευθύνη του γονιού που είναι μεγάλη. Και η ευθύνη του γονιού μαζί με του δασκάλου και με του πνευματικού, του ιερέα. Ναι. Κύριε Γιάννου, δεν μπορούμε να ζήσουμε, είπα στο Ζημνάν Κυριακίδα με, λέει κάποιος, εγώ δεν νηστεύω. Εγώ θέλω να νηστεύω. Εγώ δεν πάω κλεισά. Εντάξει, θέλει να μην πας κλεισά. Θέλει να νηστεύεις, θέλει να εκκλησία, δεν τα κάνεις. Αλλά να είσαι έτοιμος να υποστήριξεις τις συνέπειες. Δηλαδή, ναι μεν ο Χριστός, εδώ και είμαστε στην ελευθερία και ειδικά η Ορθόδοξη Εκκλησία βλέπεις, ο καθένας υπάρχει πλήρης... Μια από τις λέξεις που... απεξάρτηση... Ναι, είμαστε... Και είναι καλό, μόνο καλό το βλέπω εγώ τούτο. Σίγουρα, ελεύθεροι. Αλλά όμως δεν είμαστε ελεύθεροι με την έννοια να κάνουμε ό,τι θέλουμε. Γιατί ο άνθρωπος δεν μπορεί να ζήσει. Έχει και σώμα, αλλά έχει ψυχή. Η ψυχή είναι που κρατά τον άνθρωπο στη ζωή. Μόνο ο άνθρωπος, το ανθρώπινο νόν, έχει την ψυχή που λαλούμε εμείς. Τα προχτές είχαμε στο κατοικικό να συζήτηση μετά για την ψυχή και τα παιδιά ζαμε, κύριε διαφωνώ, γίνεται. Ο σκύλος μου, το σκυλί μου έχει ψυχή. Είναι κάτι μοναδικό στους άνθρωπους ψυχή. Κύριε Γιάννο, όταν ο άνθρωπος βγάλει το Θεό που η ζωή του,
Ξέρετε που κατάντα. Θα σου το πω τσίσια. Ένα ζώο. Το ζώο να που κάνει. Τρώει, πίνει, κοιμάται, ξυπνά, κάνει κανένα γυρό, ξανατρώει. Να είμαστε ζώα. Έχω μια ψυχή που είναι και θάνατη. Και πρέπει να την ψυχή πρέπει να τραφεί. Δεν τέλος να τραφεί. Να τραφεί με Χριστό. Δηλαδή, αφού θεωρείς ο άνθρωπος ότι ό,τι είναι και κάνει, άμα αφήκει το Θεό, είναι αναπαυκέται. Φταίουν του ούλοι, φταίουν του τα πάντα, αγοράζει τα πάντα, κάνει τα πάντα και πάλι είναι ευχαριστημένος. Πρέπει να βάλουμε το Θεό μέσα από. Γι' αυτό λέω ότι είναι επιλογή μας να νομίζουμε ότι εγώ να. Και άμα την νηστεία, δεν σου λέω να κάνεις την νηστεία που όποτε λέει εκκλησία εκείνη, να κάνεις την νηστεία μου μπορείς. Δεν σου λέω να κάνεις το τέλειο. Ο Θεός είναι και τι θέλεις να θέλει. Δηλαδή ο Άγιος Πορφύριος δεν θέλει πολλά πράγματα για να μας σώσει. Ζητά τη θέληση μας. Να δείξουμε ότι ναι ρε, έκανα και εγώ κάτι για το Θεό. Προσπάθησα, έκανα και εγώ κάτι, δεν είμαι για ένα ζώο που τρώει και κοιμάται. Και αυτό το πράγμα ξεκινά άνθρωπος και δημιουργά μέσα του πόντο πνευματική αντίσταση. Δηλαδή και στους πειρασμούς, και στους λογισμούς, και στις επιθυμίες. Γι' αυτό είναι πεντική νηστεία. Έτσι, γιατί θέλει να φάει το πράγμα, δηλαδή, μα πρέπει να το φάω. Άρα ξεκινά ο άνθρωπος και μέσα του, γι' αυτό τα παιδιά είναι σημαντικό να νηστεύουν που μωρά. Θα τα μάθουμε, δεν παθαίνουν τίποτε. Δόξα τω Θεώ, να μην νηστεύει και με μωρό, έπαθα τίποτε. Μια χαρά είμαι. Το πολύ να έχεις χαμηλά χολυστερόλ και... Ακριβώς. Πάτερ μου, θέλω κλείνοντας να στείλετε ένα μήνυμα στους νέους. Ευτυχώς με τα podcast μας και με τα μέσα κοινωνικής δικτύωσης έχουμε το βήμα να μας δει ο κόσμος. Και λέω ευτυχώς γιατί θέλω να πιστεύω ότι βγάλουμε καλά μηνύματα προς τα έξω. Γιατί είναι και δίκοπο μαχαίρι του τη δύναμη της τεχνολογίας και των μέσων κοινωνικής δικτύωσης. Κάνουμε και πολύ κακό, κάνουμε και πολύ καλό. Ας προσπαθήσουμε να στείλουμε ένα μήνυμα εμείς που τη δύναμη που έχουμε μέσω της τεχνολογίας και των μέσων κοινωνικής δικτύωσης. Έχοντας μπροστά σου τους νέους σήμερα, τι μηνύματα τους στέλνεις? Τους νέους, τον κατηχητικό σου, τα παιδιά σου, τα αρφοτέχνια σου, γιατί ξέρω και ότι έχεις και εσύ 3 αδερφές και έχουν και τα μωρούθια του και οι κοπέλες. Η Ελλάδα και η Κυριακή είναι... Η Ελλάδα είναι μεγάλη, έκαμε να της μάθημα πόσο χρόνια η Ελλάδα? Ρε είμαι 3 χρόνια. 35. 35 η Ελλάδα. 35 η Ελλάδα. Και εσύ είναι παντρεμένη? Παντρεμένη, ναι. Έχει μωράκια? Έχει έναν παιδί των Στυλιανών, το οποίο βαφτίσαμε το εμείς, την Πρεσβυτέρα, το Στυλιανό μας. Και η Κυριακή έχει 3 κορούες. Κυριακή είναι, ρε σε 2 χρόνια? Ναι, 34 Κυριακή. 34. Έχει 3 κορούες. Και εσύ, 32 πες μου? 32, ναι. Και η Ραφαήλια η μικρή? Η Ραφαήλια 22. Σπουδάζει η Ραφαήλια? Σπουδάζει, ναι. Ωραία. Ακολουθήσατε και εσείς το μοντέλο οικογένειας που σας έδωκαν οι γονείς σας, να κάνετε τα μωρά σας, να τα κατηχείτε, να τα φέρετε κοντά στον Χριστό. Στα μωρά λοιπόν, τα δικά σας, τα αρφοτέχνια σας, το μωρά του κατηχητικού σας και στα παιδιά που μας βλέπουν σήμερα, τι μήνυμα θέλετε να στείλεις? Κύριε Γιάννου, αν είχα τη δυνατότητα να πάω 20 χρόνια πίσω, να ξαναζήσω τα χρόνια μου που πέρασα, ήταν να το ξανακάνω. Γιατί πραγματικά, να το πω έτσι, όπως το λέμε έτσι νεανικά σήμερα, η ζωή μες στην εκκλησία παίζεται. Το λέω έτσι με την καρδιά μου, δηλαδή, πώς να σας το πω, έχει τεράστιες εμπειρίες. Γιατί όλος ο χρόνος, όπως είναι, να το πω, χτισμένο το πρόγραμμα της εκκλησίας, να το πω έτσι, ο άνθρωπος συνέχεια να απασχολείται. Ο χριστιανός που θέλει να ακολουθήσει την εκκλησία, συνδυάζει και τη δουλειά του, να πει να σχολάσω, να πάω άσχες περινό, να πω, είναι χαιρετισμή υπόψη, να έχω μια και έτσι αποκτά νόημα η ζωή του ανθρώπου. Και το πράγμα, δόξα τω Θεώ, είχα την ευλογία να τα ζήσω και που μπορώ. Και με τα μοναστήρκα, και με τα... Και έτσι, τον που θέλω να πω, γενικότερα τους μικρότερους μου,
ότι να πορευόμαστε με την Εκκλησία, να έχουμε την Εκκλησία πάντα μαζί μας, να συμμετάσχουμε στα μυστήρια. Είναι άδικο ειδικά τα μωρά τα αθώα που δεν έχουν τα πάθη που έχουν εμείς οι άλλοι, να στερούν τη Θεία Κοινωνία. Ακούσει ένα χωνιό, θέλω να του στηρίσω τίποτε. Να πάει και στα φροντιστήρια, να μάθει και μάπα, να κάνει το ένα, να κάνει το άλλο, να ξέρει τα πάντα. Ενώ τη Θεία Κοινωνία που δεν κοπιάζουμε τίποτε για να την λάβουμε, δεν είναι που κοπιάζουμε. Είμαστε νοθέτω έτσι με ανοιχτή αγκάλη. Και παίρνουμε τα μωρά να κοινωνήσω, γιατί αφού πάλι είναι οι γονείς. Δηλαδή, να δω ένα μήνυμα στους νέους, μα οι νέοι δεν και ξαπολύτοι, έχουν και γονείς που πρέπει να τα κάνουν τα πράγματα. Γιατί κύριε Γιάννο, είναι αυτή ώρα που να είσαι και πόλεμο. Να έρθει και ο πόλεμος, όχι ο πόλεμος που γίνονται τώρα οι πόλεμοι, αλλά ο κάθε άνθρωπος έχει να αντιμετωπίσει κάποιο πολέμο στη ζωή του. Πρέπει να έχει κάποια αφόδια. Γιατί λαλούν και οι πατέρες στον πόλεμο όλοι να προσευχηθούμε. Το θέμα είναι να κάνουμε πριν τον πόλεμο. Πώς αγωνιστήκαμε. Και ειδικά εντάξει τώρα οι τελειόφοιτοι που έχετε ζήσει στο φροντιστήριο και οι λοιποί τελειόφοιτοι που έχουν τώρα να δώσουν τις εξετάσεις τους. Μια δοκιμασία μαζί με τον Θεό. Γίνονται παρακλήσεις. Από μια παράκληση να καθαρίσω το μυαλό μου. Εντάξει, δεν θα κεβάσουμε και ένα καρτόνο μου από την Εκκλησία. Αλλά ό,τι κάνουμε να έχουμε την Εκκλησία μαζί μας, τα μυστήρια μαζί μας. Και κάτι άλλο έτσι που συμβουλεύω τους φοιτητές να κάνουν, άμα είναι να σπουδάσουν και να πάνε και έξω, είτε να πάνε στην Ελλάδα, είτε να πάνε στην Κύπρο, είτε να πάνε στην Αγγλία. Παντού υπάρχουν ορθόδοξες εκκλησίες. Να προσπαθήσουν να δεθούν μια ενορία, που κάνουν και ομιλίες, κάνουν δραστηριότητες, να τους μένουν τα πράγματα. Δηλαδή, ακόμα φοιτητική ζωή, έτσι μόνο τι καλό περάσει. Για μας η φοιτητική ζωή, εμείς δόξα τω Θεώ, εγώ ήμουν στο ΤΕΠΑΚ, δεν και πια στο εξωτερικό, ήμουν στο ΤΕΠΑΚ. Πραγματικά, έκανα τέλεια φοιτητική ζωή, με τους πατέρες της Μητρόπολης Τσαμί, είχαμε τις ακολουθίες μας, είχαμε τις ομιλίες μας, έκαμε και η Μητρόπολη ποτέ μουσικές βραδιές. Λέει και ο Ιερός Χρυσόστομος, να πω το τελευταίο και κλείω, λέει ο Ιερός Χρυσόστομος, δεν το ξέρω στα αρχαία να το πω, αλλά να το πω στα ελληνικά. Ο άνθρωπος λέει, μπορεί να απολαύσει τα πάντα, φτάνει να μην αμαρτάνει. Έχουμε την δυνατότητα. Να απολαύσουμε τα πάντα και μην αμαρτάνει. Ευχαριστώ, Πάτερ μου. Εγώ, κύριε Γιάννο, χάρηκα πάρα πολλά. Ήταν πολλά όμορφη κουβέντα μας. Είχε χρόνια να τα πούμε. Είπαμε τα όμως. Και νιώθω ότι στείλαμε πολλά όμορφα μηνύματα. Νιώθω πολλά περήφανος. Γιατί όταν λέω οι μαθητές μου, μπορώ να σκεφτώ ανθρώπους σαν εσάς στην Ιερουσίνη και άλλους ανθρώπους που βγήκαν από τα προηγούμενα podcast και άλλους που με κάνουν podcast και podcast να γεμίσω με όμορφα πρότυπα μαθητών. Πάτερ μου, καμιά φορά, είτε που συνήθειον, είτε που τη φύση μας, τείνουμε να λέμε οι νέοι σήμερα, έχει νέους, έχει θκιαμάγκια νέους που μπορούν να βγάλουν όμορφα πρότυπα προς τα έξω, να τους μιμηθούμε και εμείς οι μεγαλύτεροι και να δουν και τα παιδιά μας αύριο ανθρώπους να τους εμπνεύσουν και να ακολουθήσουν τα βήματα τους. Και εντός που θέλω να βγάλω προς τα έξω. Είναι πολλά καλή νέοι σήμερα. Είναι πάρα πολλά καλή νέοι σήμερα. Απλώς δεν τους εδώ κάνουμε το Θεό όσο έπρεπε και πορεύκονται έτσι λίγο στα τυφλά. Ενώ είναι πολλά καλά παιδιά και ρωτούν και θέλουν να μάθουν και θέλουν να προσπαθήσουν. Φτάνει να ζώκουν εμείς το ερέθισμα να δουν την Εκκλησία διαφορετικά. Και όλοι μας. Είναι έναν καρία Εκκλησία. Έχουμε στην Εκκλησία να φύγει με το ζόρι, να φύγει με το ζόρι. Θέλει, είναι ανάγκη, είπα το πριν. Η ψυχή έχει την ανάγκη να τραφεί. Θέλει Χριστό. Να σε καλά, Πάτερ μου, ευχαριστώ. Ευχαριστώ τον κόσμο που μας παρακολουθεί, που μας στηρίζει
Ολοκληρώσαμε σήμερα άλλο ένα podcast. Πραγματικά μια όμορφη κουβέντα. Θεωρώ ότι στείλαμε όμορφα μηνύματα. Θέλω να τα ακούσει ο κόσμος και να εμπνευστεί από τούτο, γιατί η Εκκλησία είναι χώρος που μπορεί να εμπνεύσει. Ο Πάτερ μας είναι εδώ στον Άγιο Ιωάννη, το Λαμπαδιστή, στο Πελέντρι, και όποτε περάσετε από το χωριό του Πελεντριού, πραγματικά ένας άνθρωπος που αξίζει να γνωρίσετε. Καλή συνέχεια ανεύχομαι. Θα δείτε, όπως πάντα, στο κλείσιμο του podcast τα links των σελίδων που μπορείτε να μας στείλετε αν θέλετε κάτι να ρωτήσετε τον Πάτερ. Μπορείτε να το κάνετε, πάρτε το θάρρος και απευθύνετε τον λόγο και θα τα πούμε σε έναν ακόμα podcast. Και να σε ευχηθώ και εγώ καλή Ανάσταση να φτάσουμε. Καλό Πάσχα, Πάτερ μου, καλή Ανάσταση. Να είστε καλά. Ευχαριστώ.